Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το MasterChef. Όπως είδατε και από τον τίτλο θα σας πω ποια ομάδα φαίνεται να κερδίζει σήμερα στην ομαδική δοκιμασία 22 Μαΐου και οι δύο ομάδες θα βάλουν τα δυνατά τους. Αυτή την εβδομάδα είχε μία νίκη η Bordeaux ομάδα και μία νίκη η Γκρι ομάδα. Πάμε να δούμε όμως ποια ομάδα φαίνεται να παίρνει τον τρίτο αγώνα. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες που έχουν έρθει στο κανάλι μου, 22 Μαΐου λοιπόν σήμερα, στην ομαδική δοκιμασία φαίνεται να κερδίζει η Γκρι ομάδα. Η Γκρι ομάδα φαίνεται να παίρνει τη νίκη. Όμως, επειδή δεν είναι τίποτα επιβεβαιωμένο ακόμα, αναμονή μέχρι το οριστικό μου spoiler. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!